Πολλοί θρύλοι δεν είναι απαραίτητος δημιουργήματα της φαντασίας, καθώς αρκετοί θρύλοι στηρίζονται σε πραγματικά γεγονότα. Απλά στην περίπτωση που υπάρχει κάποιος αληθινός πυρήνας ή κάποιο στοιχείο πραγματικότητας, μερικές φορές δεν είναι εύκολο να το διακρίνεις και να το ξεχωρίσεις. Αν σας αρέσουν τα βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και να πατήσετε το like για υποστήριξη. Το 1911 η σιδηροδρομική εταιρεία Ζανέτη προσέφερε στους Ιταλούς μια δωρεάν δοκιμαστική διαδρομή στο νέο τους τρένο. Οι επιβάτες απολάμβαναν τη βόλτα τους κάνοντας μικρές συζητήσεις και απολαμβάνοντας τα αναψυκτικά τους. Ήταν χαρούμενοι και ανέμελοι. Εκείνο που δεν γνώριζαν ήταν ότι δεν θα επέστρεφαν ποτέ. Μια από τις τοποθεσίες που περίμεναν να θαυμάσουν ήταν η νέα σύραγγα που περνούσε από ένα βουνό. Ήταν μία από τις μεγαλύτερες που κατασκευάστηκαν εκείνη την εποχή. Οι 106 επιβάτες και το πλήρωμα του τρένου Ζανέτη πιθανόν να είχαν σκεφτεί 2 φορές πριν ξεκινήσουν την περιπέτειά τους αν γνώριζαν τι θα τους συνέβαινε. Ακριβώς όπως και οι επιβάτες του Τιτανικού που ξεκίνησαν για την πρώτη και τελευταία κρουαζιέρα σχεδόν 1 χρόνο αργότερα, δεν έφτασαν ποτέ στο προορισμό τους. Η διαφορά όμως είναι ότι κανείς δεν ξέρει τι συνέβη με το τρένο. Η αμαξοστοιχεία εισήλθε στη σύραγγα μήκους μισού μιλίου στο βουνό της Λομβαρδίας και δεν βγήκε ποτέ, εξαφανίστηκε. Μετά το περιστατικό, οι σιδηροδρόμοι και η αστυνομία έψαχαν κάθε τετραγωνικό εκατοστό, αλλά δεν βρήκαν κανένα ίχνος αμαξοστοιχείας ούτε και των επιβατών, με μοναδική εξαίρεση 2 επιβάτες που είχαν πηδήξει από το τρένο λίγο πριν εξαφανιστούν στη σύραγγα. Αργότερα, όταν οι 2 επιβάτες συνήλθαν από αυτό που συνέβη, ανακρίθηκαν από τις αρχές και ένας από τους επιζώντες μίλησε για την ιστορία του τρομερού ταξιδιού του σε μια Ιταλική εφημερίδα. Άκουσε ένα ασαφή βουητό ήχο. Πέρα από τον μαύρο καπνό μπορούσα να δω μια γαλακτώδη λευκή ομίχλη που έπεφτε από τη σύραγγα και κυριολεκτικά κατάπιε το τρένο σαν ένα κύμα. Κανείς δεν μπορούσε να βρει μια σωστή εξήγηση για αυτή την παράξενη εξαφάνιση. Δεκάδες είχαν δει την αμαξοστοιχεία να φεύγει από το σταθμό στη Ρώμη και να εισέρχεται στη σύραγγα, αλλά κανείς δεν το είδε να βγαίνει από την άλλη. Κάπου εδώ ξεκινούν τα παράδοξα, καθώς το μυστήριο βαθαίνει ακόμα περισσότερο αφού αναφέρεται πως υπάρχουν αρχαία μεσαιωνικών μοναχών από τη Μόντενα που ισχυρίζονται ότι είδαν ένα τρένο 3 βαγονιών με ανθρώπους μέσα σε αυτό. Σημειώστε τώρα πως ένα άλογο ήταν το ταχύτερο μέσο μεταφοράς εκείνη την εποχή και ότι οι σιδηροδρόμοι δεν είχαν εφευρεθεί ακόμα τον Μεσαίωνα. Στη συνέχεια, στη δεκαετία του 1840 υπάρχει μία αναφορά ότι οι επιβάτες του Ζανέτη εθεάθησαν στο Μεξικό. Ένας ψυχίατρος σε ένα τοπικό νοσοκομείο άφησε σημειώσεις λέγοντας ότι μια ομάδα 104 Ιταλών εισήχθησαν όλοι σε κατάσταση ιστερίας. Πολλά χρόνια αργότερα το τρένο εμφανίστηκε και πάλι στην Ευρώπη. Στις 29 Οκτωβρίου 1955 ένα παλιό τρένο 3 βαγονιών εμφανίστηκε λίγο πιο μακριά από ένα μικρό χωριό στην Ουκρανία. Ένας ελεγκτής το είδε να κινείται αθόρυβα. Μερικοί πιστεύουν ότι όλοι οι σιδηροδρόμοι στον κόσμο σχηματίζουν μεταξύ τους ένα είδος συνδεδεμένου ιστού, μία διάταξη η οποία έχει το δικό τους μαγνητικό πεδίο. Κατά συνέπεια, τα τρένα χρησιμεύουν ως ηλεκτρική αγωγή μεταξύ του φυσικού μαγνητικού πεδίου της γης και του τεχνητού μαγνητικού πεδίου. Εκεί που οδηγεί αυτή η παράξενη θεωρία σε συνδυασμό με μια σεισμική δόνηση που έγινε λίγο πριν το τρένο Ζανέτη περάσει τη σύραγγα, δημιούργησε μια χρονική ανομαλία στην είσοδο της σύραγγας που ενδεχομένως οδήγησε το τρένο σε παράξενα ταξίδια μέσα στο χώρο αλλά και στο χρόνο. Άραγε είναι ένα αληθινό γεγονός όλο αυτό που συνέβη στο τρένο Ζανέτη και τους επιβάτες του ή μόνο κάποια στοιχεία του? Όλες αυτές οι πληροφορίες που λέγεται ότι αναφέρουν αυτόπτες μάρτυρες για τη θέαση ενός τρένου με επιβάτες κατά το Μεσαίωνα ή στο Μεξικό και την Ουκρανία σε διαφορετικές χρονικές περιόδους αφορούν το ίδιο πάντα τρένο? Μήπως υπάρχουν κάποια στοιχεία ενός τρένου κάποιας εταιρείας Ζανέτη που συνέβη κάτι παράξενο ή πρόκειται για ένα συνδυασμό ιστοριών που όλα μαζί οδήγησαν στη δημιουργία ενός αστικού μύθου?
Άραγε θα μπορούσε να είναι αυτή η ιστορία που ενέπνευσε το μυθιστόρημα του Άρνολντ Ρίντλεϊ το 1923 με τίτλο The Ghost Train ή μήπως κάποια προσωπική του εμπειρία. Το Silver Arrow της Στοκχόλμης έχει τις ρίζες του σε γεγονότα και λαογραφία. Η ιστορία αυτή ξεκινάει τη δεκαετία του 1960 με την εισαγωγή ενός ασημένιου αλουμινένιου τρένου, το οποίο ήταν σε απόλυτη αντίθεση με τα πράσινα τρένα που χρησιμοποιούνταν συνήθως. Ποτέ επίσημα μέρος του στόλου, το Silver Arrow χρησιμοποιήθηκε ως εφεδρικό και για εκπαιδευτικούς σκοπούς. Ήταν η σπάνια εμφάνισή του που προκάλεσε ψίθυρους και φήμες μεταξύ των επιβατών της πόλης. Το ασημένιο χρώμα του τρένου, χωρίς διαφημίσεις και συχνά άδειο, παρήχε το τέλειο καμβά για μια ιστορία με φαντάσματα. Άρχισαν να κυκλοφορούν ιστορίες για το τρένο που το έβλεπαν αργά τη νύχτα, σταματώντας μόνο σε εγκαταλελειμμένους σταθμούς ή μερικές φορές δεν σταματούσε καθόλου, οδηγώντας το σκοτάδι με μια υπερφυσική λάμψη. Με την πάροδο του χρόνου αυτές οι ιστορίες μετέτρεψαν το Silver Arrow από ένα απλό τρένο σε ένα ένιγμα, εχμαλωτίζοντας τη φαντασία όλων. Πολυάριθμες αναφορές για συναντήσεις με το τρένο φάντασμα έχουν προσθέσει στρώματα στο θρύλο με τα χρόνια. Οι επιβάτες μιλούν για θεάσεις όπου το Silver Arrow πετάγεται από το σκοτάδι. Η παρουσία του χαρακτηρίζεται από μια ξαφνική πτώση της θερμοκρασίας και μια τρομακτική σιωπή που καλύπτει την περιοχή. Μερικοί ανέφεραν ότι είδαν ένα τρένο που δεν εμφανίζεται σε κανένα πρόγραμμα, τα ασημένια βαγόνια του να λάμπουν χωρίς κανένα σημάδι ζωής μέσα, εκτός από την περιστασιακή σκιώδης φιγούρα που φαίνεται να εξαφανίζεται με μια πιο προσεκτική ματιά. Υπάρχουν μάλιστα ιστορίες επιβατών που επιβιβάζονται στο τρένο κατά λάθος, μόνο και μόνο για να βρεθούν σε εγκαταλελειμμένους σταθμούς ή χαμένοι στο χρόνο. Ενώ η αφήγηση του τρένου φάντασμα είναι συναρπαστική, είναι σημαντικό να εξετάσουμε τη γραμμή μεταξύ πραγματικότητας και μύθου. Το Silver Arrow πράγματι υπήρχε ως μοναδικό κομμάτι της ιστορίας της Στοκχόλμης, αλλά η μετατροπή του σε ένα παραφυσικό φαινόμενο είναι ένα ταξίδι μέσα από τη φαντασία του κοινού. Οι εμπειρογνώμονες έχουν επισημάνει λογικές εξηγήσεις για τις μυστηριώδεις εμφανίσεις του τρένου, όπως οι δοκιμαστικές διαδρομές κατά τη διάρκεια των ωρών εκτός λειτουργίας. Επιπλέον, οι λεγόμενοι εγκαταλελειμμένοι σταθμοί είναι συχνά απλά παλιοί σταθμοί που έχουν κλείσει λόγω των προσπαθειών εξυγχρονισμού. Όσο για τις υπερφυσικές εμπειρίες μπορούν να αποδοθούν στη δύναμη της υπερβολής και στην τάση του ανθρώπινου εγκεφάλου να βρίσκει μοτίβα, ειδικά όταν επηρεάζονται από εφιάλτες και το σκηνικό ενός αμυδρά φωτισμένου σταθμού. Η εξέταση των στοιχείων αποκαλύπτει ότι το τρένο φάντασμα μπορεί να είναι περισσότερο φαντασία παρά γεγονός, ριζωμένο σε συνηθισμένα γεγονότα και διακοσμημένο με την πάροδο του χρόνου. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Πείτε μας τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια για τους θρύλους. Πιστεύετε ότι έχουν κάποια αλήθεια ή είναι απλά ιστορίες φαντασίας? Αν σας αρέσουν τα βίντεο και τα βρίσκετε ενδιαφέρον, κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το like και το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο.